Κυρίες και κύριοι, μας επιτρέψετε την παρέκκληση του πρωτοκόλλου. Κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου της Επικρατείας, σας παρακαλούμε να πάρετε τον λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Χαιρετίζω την υψηλού επίπεδου πολιτιακή και πολιτική παρουσία στο χώρο της συνελεύσεως αυτής, η οποία λαμβάνει χώρα στο πιο φυσιολογικό χώρο που θα μπορούσε να λάβει χώρα, που δεν είναι άλλος από τον φιλόξενο χώρο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Αυτό που έχει σημασία από εκδηλώσεις όπως η σημερινή είναι να πιάσουν οι μεν το σφιγμό των δε και κυρίως το χρήσιμο και η προστιθεμένη αξία σε όλα αυτά είναι να καταλάβουν οι πολιτικοί περίπου ποια είναι η δική μας νοοτροπία, πώς βλέπουμε τα πράγματα. Φυσικά δεν έχω έρθει εδώ για να σας πω τα τετριμένα, αλλά ούτε έχω έρθει εδώ για να εκδώσω αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ακούω με πολύ προσοχή, ακούνε οι συνάδελφοί μας με πολύ προσοχή όσα λέγονται και με πνεύμα ανεξαρτησίας και σύμφωνα με το Σύνταγμα θα κρίνουν τις υποθέσεις όταν έρθει η ώρα τους στο δικαστήριο. Γι' αυτό, επί των θεμάτων που εθίγησαν, δεν με επιτρέπεται και δεν μπορώ να λάβω καμία δημοσία θέση. Η εποχή στην οποία ζούμε σήμερα, ακούστε μερικές σκέψεις, είναι η εποχή της μεγάλης οικονομικής κρίσεως και των μνημονίων, η οποία χαρακτηρίζεται από τη συστηματική υποχώρηση του κράτους δικαίου και ιδίως του κοινωνικού κράτους, με την επίκληση του λεγόμενου δημοσιονομικού συμφέροντος και υπό την διαρκή απειλή της κοινωνικο-οικονομικής καταρρεύσεως, η χώρα μας, δέσμια των αναληφθησών διεθνώς υποχρεώσεών της, σύρεται, κατά κυριολεξίαν σύρεται, στη λήψη συνεχών επώδυνων οικονομικών μέτρων, ο περιοριστικός χαρακτήρας των οποίων επηρεάζει κέρια την κρατική δράση σε όλες σχεδόν τις μορφές εκδηλώσεώς της. Τα οικονομικά αυτά μέτρα που επιβάλλονται είτε ευθέως, είτε με τον μανδύα διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων άμεσης απόδοσης, συνεπάγονται υπέρογγες επιβαρύνσεις για τους πολίτες. Λόγω του σωρευτικού τους χαρακτήρους, δοκιμάζουν τις αντοχές τους και απειλούν σοβαρά την ίδια τη συνοχή της κοινωνίας μας. Για την κατάληξη αυτή των πραγμάτων υπάρχουν αναμφισβητήτως ευθύνες, στις οποίες ευθύνες οφείλουμε να αναγνωρίσουμε και το ειδικό μας ποσοστό ευθύνης. Πρώτης καταστάσεως αυτής, κυρίες και κύριοι, το κεντρικό ερώτημα το οποίο τίθεται δεν είναι άλλο από το κατά πόσον η επικυριαρχία αυτή του οικονομικού παράγοντος, η οποία διαρκώς κλιμακώνεται, μπορεί και σε ποιο μέτρο να είναι συμβατή με το Σύνταγμα. Την απάντηση στο δύσκολο αυτό ερώτημα καλούνται να δώσουν σε τελική ανάλυση οι δικαστές και ιδίως οι διοικητικοί δικαστές, οι οποίοι είναι επιφορτισμένοι με τον έλεγχο της νομιμότητος της δράσεως της διοικήσεως και την προάσπιση των ατομικών και κοινωνικών δικαιωμάτων των πολιτών. Επομένως, σήμερα περισσότερο από ποτέ έχουμε ανάγκη από δικαστάς, πραγματικούς δικαστάς, που έχουν συνείδηση του βάρους της συνταγματικής τους αποστολής, που δεν κάμπτονται από πιέσεις από όπου κι αν αυτές προέρχονται. Έχουμε ανάγκη από δικαστάς που διαθέτουν ανεξαρτησία, που επιτελούν το υπηρεσιακό τους καθήκον με τη δέουσα ουδετερότητα, με υψηλό αίσθημα ευθύνης, χωρίς ακρότητες όμως, με νηφαλιότητα, σύνεση, αποφασιστικότητα, αλλά και τόλμη όταν απαιτείται. Σε αυτό το δικαστή προσβλέπει σήμερα με ελπίδα η ελληνική κοινωνία. Κυρίες και κύριοι, ο ρόλος μας, όπως καλώς γνωρίζετε, δεν είναι μηχανικός. Ο δικαστής όταν εκφέρει τη δικαιοδοτική του κρίση δεν αποβλέπει μόνο στο παρελθόν, αλλά προβάλλει την κρίση του στο μέλλον, επιχειρώντας πρόγνωση των συνεπειών που θα φέρει η δικαστική λύση.
Ο δικαστής θα πρέπει να συλλάβει τις τάσεις της κοινωνίας και να προβεί στις αναγκαίες σταθμίσεις, ώστε οι λύσεις που θα δώσει να προσαρμόζεται στις εκάστοτε μεταβαλλόμενες κοινωνικές τάσεις. Τα σοβαρά προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε δεν επιτρέπουν πλέον να ομιλούμε για ενίσχυση του κράτους δικαίου ή του κοινωνικού κράτους, αλλά μόνο για τη διάσωσή του. Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Πρέπει να προσπαθήσουμε να βρούμε το ταχύτερο δυνατό τις καλύτερες και ρεαλιστικότερες λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Να κρατήσουμε τις λεπτές ισορροπίες όπου απαιτείται, ώστε η χώρα μας, αν καταστεί δυνατόν, να εξέλθει και να εξέλθει όσο πιο γρήγορα γίνεται από τη βαθιά κρίση που καθημερινά βιώνουμε όλοι μας. Σε αυτό πρέπει να επικεντρωθεί η προσπάθεια όλων μας και κυρίως ημών των δικαστών. Είμαι πεπισμένος ότι οι διοικητικοί δικαστές θα ανταποκριθούν με επιτυχία στο δύσκολο αυτό καθήκον. Την επιτυχή έκβαση του δύσκολου αυτού εγχειρήματος προδικάζει η ενότης, η οποία χαρακτηρίζει τη σχέση του θεσμού του Συμβουλίου της Επικρατείας με αυτόν των τακτικών διοικητικών δικαστηρίων. Μία ενότης η οποία σφυριλατήθηκε και θα συνεχίσει να σφυριλατείται με τη συμμετοχή στη σύνθεση του Συμβουλίου της Επικρατείας δικαστών των τακτικών διοικητικών δικαστηρίων, η συμβολή των οποίων στο έργο του δικαστηρίου κρίνεται ιδιαίτερα σημαντική. Πρέπει επιτέλους να αντιληφθούν ορισμένοι ότι το Συμβούλιο της Επικρατείας και τα τακτικά διοικητικά δικαστήρια, τα τακτικά διοικητικά δικαστήρια και το Συμβούλιο της Επικρατείας αποτελούν δύο όψεις ενός και του αυτού θεσμού, αυτού της διοικητικής δικαιοσύνης. Στο κλίμα αυτό ενότητος συμβάλλει η άριστη συνεργασία μου με την κυρία Γενική Επίτροπο των Διοικητικών Δικαστηρίων, γεγονός το οποίο συντελεί στην ταχεία και αποτελεσματική επίλυση των προβλημάτων που ανακύπτουν και στην άρση τυχόν δυσλειτουργιών. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να χαιρετήσω την ιδιαίτερη επιτυχία της διοικήσεως και των δικαστών του Διοικητικού Πρωτοδικείου Αθηνών για τη μεγάλη μείωση του αριθμού των εκκρεμών υποθέσεων την οποία επέτυχαν. Τους συγχαίρω και ελπίζω το παράδειγμά τους να βρει και άλλους μιμητάς. Στην προσπάθειά μας αυτή για την άρτια επιτέλεση του υπηρεσιακού μας καθήκοντος, οφείλω να εξάρω τη συμβολή των άμεσων συνεργατών μας, των δικαστικών υπαλλήλων, οι οποίοι έχουν και θα συνεχίσουν να έχουν την υποστήριξή μας. Θα ήθελα πάντως να επισημάνω ότι οποιαδήποτε κρίση, όσο και βαθιά αν είναι, οποιαδήποτε οικονομική κρίση, όσο βαθιά κι αν είναι, δεν είναι νοητό να επηρεάζει αρνητικά το σκληρό πυρήνα του κράτους, με τη θεσμική αποδόμηση των προσώπων, τα οποία είναι επιφορτισμένα με την εκτέλεση βασικών αποστολών του, όπως είναι η εθνική άμυνα και η ασφάλεια, η υγεία, η παιδεία και η δικαιοσύνη. Και τούτο, διότι κάτι τέτοιο θα ισοδυναμούσε με την ανυπαρξία κράτους, χωρίς το οποίο οποιαδήποτε οικονομική θυσία θα απέβαινε ματαία. Σήμερα όμως χρειαζόμαστε κράτος εν λειτουργία, κράτος αξιόπιστο, σεβαστό από τον πολίτη, με λειτουργούς οι οποίοι πρέπει να έχουν εξασφαλισμένη τη θεσμική τους θωράκιση, ώστε να μην αισθάνονται από στιγμή σε στιγμή ότι κινδυνεύουν. Γνωρίζω το μεγάλο φόρτο εργασίας, τις μεγάλες επιβαρύνσεις, οι οποίες πλέον θα εξετάζονται και από την πλευρά του αριθμού των δικαστών που υπηρετούν σε ορισμένο δικαστήριο. Θα προχωρούμε δε όπου απαιτείται στις αναγκαίες διαρθρωτικές μεταβολές. Γνωρίζω τις καθυστερήσεις και θα προσπαθήσω από κοινού με την κυρία Γενική Επίτροπο να βρούμε τον καλύτερο τρόπο δράσεως ώστε να υπάρξει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Πάντως οφείλω να προειδοποιήσω ότι ακραίες τυχόν περιπτώσεις καθυστερήσεων, στις οποίες έχουν εξαντληθεί τα περιθώρια προειδοποιήσεων, θα αντιμετωπιστούν με αυστηρότητα.
Αντιθέτως, θα επιβραβευτεί με κάθε δυνατό τρόπο η εργατικότητα και η επιμέλεια. Σε ό,τι αφορά τη δικαστηριακή υποδομή, πολλά πρέπει να γίνουν. Ακόμα. Δεν είναι όμως σήμερα ο κατάλληλος χρόνος για να τα επισημάνω. Θα μείνω μόνο στα θετικά σημεία, όπως είναι το ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης δικαστικών υποθέσεων των διοικητικών δικαστηρίων, το ΟΣΔΙ, το οποίο κρίνουμε ότι θα συμβάλλει όταν γίνει πλήρως λειτουργικό στην καλύτερη και ταχύτερη απονομή της δικαιοσύνης. Κάθε νέα προσπάθεια δεν είναι απαλλαγμένη από δυσκολίες. Ήδη προχωρήσαμε με επιτυχία στο πρώτο στάδιο λειτουργίας του συστήματος. Θα επιβλέψω προσωπικά, μαζί με την κυρία Γενική Επίτροπο, τη λειτουργία του σε όλα τα τακτικά διοικητικά δικαστήρια της χώρας, για να επιτύχω ταχύτερα την πλήρη λειτουργικότητά του, ώστε το επόμενο βήμα να είναι η υιοθέτηση ενός τέτοιου συστήματος στα πολιτικά δικαστήρια της χώρας. Όμως, κύριε Υπουργέ, τα συστήματα, όσο τέλεια και αν είναι, δεν λειτουργούν με το πάτημα ενός κουμπιού. Χρειάζονται και τα κατάλληλα πρόσωπα με ειδίκευση κυρίως πληροφορικής, τα οποία θα συνδράμουν δικαστές και υπαλλήλους στην πλήρη αξιοποίηση και καλή λειτουργία του συστήματος, η οποία δεν μπορεί να αφαιθεί στον πατριωτισμό των δικαστικών λειτουργών και υπαλλήλων, αφού όλα έχουν ένα όριο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι θα βρίσκομαι στο πλευρό σας, στο δύσκολο έργο που μας περιμένει, και ότι θα είμαι ανυποχώρητος σε ό,τι αφορά τη θεσμική θωράκιση της διοικητικής δικαιοσύνης και των λειτουργών της. Με τις σκέψεις αυτές και χωρίς να θέλω να προβάλλω καταγγελτικό ρόλο, να διαδραματίσω ένα ρόλο επικοδηματικό στη γενική προσπάθεια επιβιώσεως αυτού του κράτους, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω τους διοικητικούς δικαστάς, εσάς, για τις φιλότιμες προσπάθειες που καταβάλλετε για να ανταποκριθείτε στα καθήκοντά σας και να ευχηθώ δύναμη και κουράγιο σε όλους μας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Γενική Επίτροπος των Διοικητικών Δικαστηρίων, έχετε το λόγο. Ευχαριστούμε. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του Συμβουλίου της Επικρατείας, εκλεκτοί προσκεκλημένοι της Ενώσεως Διοικητικών Δικαστών, κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών που μας φιλοξενείτε, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, στην κινούμενη σε βάλτο για έκτη συνεχή χρονιά Ελλάδα, δυσκολεύομαι να βρω πιο υπεύθυνη αποστολή από αυτήν της δικαιοσύνης. Τα πράγματα επιβάλλουν επίμοχθο στοχασμό, συνεχείς μετρήσεις μεγεθών, προσπαθειών και κυρίως απτών αποτελεσμάτων, με επανακαθορισμό ορίων, υποχρεώσεων και δικαιωμάτων. Ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να γκρεμίσουμε. Οφείλουμε να δημιουργήσουμε προστιθέμενη αξία σε ό,τι υπάρχει, έχοντας επίγνωση της συνεχιζόμενης έκτακτης ανάγκης, χωρίς σύγχυση του εφικτού με το επιθυμητό, του ρεαλιστικού με το ρητορικά ενθουσιώδες. Αποθαρρυντικές συλλογικές διαπιστώσεις ότι δεν υπάρχει σωτηρία μας καθυλώνουν στην ολέθρια γαλήνη μας, όπως στα σεξπιρικά δράματα, όπου στιγμές γαλήνης και σιγαλιάς προηγούνται της τρικυμίας σχεδόν πάντοτε. Οι αριθμοί και πάλι ορθώνονται απειλητικοί μπροστά μας. Όπως προαναφέρθηκε από τα στατιστικά στοιχεία της Γενικής Επιτροπής, προκύπτει ότι στις 31 Δεκάτου 2015 οι εκκρεμείς στα διοικητικά δικαστήρια υποθέσεις ανέρχονταν στις 310.000 περίπου. Έτσι, παρά τη βελτίωση των μεγεθών που επηρεάζουν το χρόνο απονομής της διοικητικής δικαιοσύνης, μετά και από τις ρυθμίσεις των νόμων 3900 του 2010, 4055 του 2012,
4.198 του 2013 και 4.274 του 2014 και την υπερπροσπάθεια της πλειονότητας των δικαστών και των δικαστικών υπαλλήλων, η εκκρεμότητα αυτή δεν μας επιτρέπει να λογοδοτήσουμε με αξιοπρέπεια στους διαδίκους, που περιμένουν από 3 έως 14 χρόνια για τον προσδιορισμό των υποθέσεών τους σε πρώτο βαθμό, όση ποιότητα κι αν περιβάλλει τις αποφάσεις που δημοσιεύονται. Κυρίες και κύριοι, είναι αυτονόητο ότι στο πλαίσιο του χαιρετισμού αυτού δεν μπορεί να γίνει αναφορά ούτε στις αιτίες που δημιούργησαν και επέτειναν το πρόβλημα, ούτε στη λύση του. Θα περιοριστώ μόνο να πω ότι ατενίζοντας το μέλλον είμαι αισιόδοξη, πιο αισιόδοξη ίσως από τους προλαλήσαντες. Γιατί η αφοσίωση της πλειονότητας των δικαστικών λειτουργών και των δικαστικών υπαλλήλων στο λειτουργήμά τους είναι αφοπλιστική. Νέα γενιά 98 παρέδρων με γνώση και ήθος στελεχώνουν ήδη τα δικαστήριά μας. Οι διαδικασίες για το νέο διορισμό δικαστικών υπαλλήλων, 66 τον αριθμό για μας, βρίσκονται σε εξέλιξη. Δικαστική λειτουργή και δικαστικοί υπάλληλοι του Συμβουλίου της Επικρατείας και των Διοικητικών Δικαστηρίων, από την Αθήνα ως την Αλεξανδρούπολη και τα Χανιά, από τη Μυτιλήνη ως την Κέρκυρα, έχουν στρατευτεί στον αγώνα εθελοντικά να εφαρμοστούν όσο γίνεται πιο γρήγορα και στον χώρο της δικαιοσύνης οι νέες τεχνολογίες της πληροφορίας και η ψηφιακή υπογραφή εν ώψη και του νέου πληροφοριακού συστήματος ΟΣΔΙ-ΔΕΛΤΑ. Η δε συνεργασία μας στο πλαίσιο αυτό, αλλά και γενικότερα με τον πρόεδρο του Συμβουλίου της Επικρατείας, κ. Νικόλαο Σεκελαριού, είναι πραγματικά αξιοζήλευτη. Το περιεχόμενο των κανονισμών εσωτερικής υπηρεσίας διασφαλίζει πλέον συνεκτικότητα των αναγκαίων ρυθμίσεων στα επιμέρους δικαστήρια. Οι διεκπεραιούμενες κατ' έτος υποθέσεις υπερβαίνουν κατά πολύ τον αριθμό των νεοεισαγόμενων ενδίκων βοηθημάτων και μέσων. Όπως προαναφέρθηκε, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων έχει συγκροτηθεί ειδική νομοπαρασκευαστική επιτροπή, όπου γίνονται εξαιρετικής ποιότητας προσπάθειες για την εξέβρεση λύσεων προς την κατεύθυνση της επιτάχυνσης της απονομής της διοικητικής δικαιοσύνης υπό την προεδρία του επίτιμου Αντιπροέδρου του Συμβουλίου της Επικρατείας κ. Σταυρόπουλου. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και οι συνεργάτες του προσεγγίζουν με εξαιρετικό ενδιαφέρον και αποφασιστικότητα όσα ζητήματα εμπίπτουν στην αρμοδιότητά τους. Δικαστική λειτουργή όλων των κλάδων, με τη συμμετοχή και της Ενώσεως Διοικητικών Δικαστών, με σοβαρότητα, γνώση και πάθος, προβληματίζονται, συζητούν και αναζητούν οργανωμένα λύση στο ζήτημα της επιτάχυνσης στην απονομή της δικαιοσύνης, το οποίο δεν μπορεί βέβαια να αντιμετωπιστεί με τις υπάρχουσες δομές και ρυθμίσεις. Γνωρίζοντας ότι η προϋπόθεση για τη χάραξη στρατηγικής και την επιτυχία μιας μεταρρύθμισης αποτελεί η επίτευξη ευρύτερης δυνατής συνένεσης και η οικοδόμηση πολυμερούς μεταρρυθμιστικής συμμαχίας. Περιμένουμε και άλλους να συμπράξουν προς την κατεύθυνση αυτή, με δεδομένο ότι ένα είναι το αφήγημα της ζωής μας και γράφεται προοδευτικά μεν, αλλά άπαξ. Όπου δεν μπορούμε να πείσουμε, ίσως χρειαστεί να επιβάλλουμε και ας προκαλέσουμε τραύματα, αν πρόκειται για τραύματα αγώνα. Εύχομαι επιτυχία στις εργασίες της Γενικής Συνέλευσης της Ενώσεώς μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Γενική Επίτροπο των Διοικητικών Δικαστηρίων. Δεν ξέρω, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Κεντρών, αν θέλετε να πάρετε το λόγο ή θα σας εκπροσωπήσει ο κύριος Κλέη. Έχετε τον λόγο. Σας ευχαριστούμε. Ο αποχωρήσας εκπρόσωπος του κυρίου Πρωθυπουργού προσδιορίσε περίπου ως χαόδες αυτό που παρέλαβε η κυβέρνηση. Και αυτό είναι μόνιμο σύνθημα όλων των κυβερνήσεων. Όταν έρχονται, ότι παραλαμβάνουν χάος. Εν τω μεταξύ είπε ότι τον παρελθόντα Ιούλιο, κάτω από εκβιαστικές διαδικασίες, υπέγραψαν μια συμφωνία. Είχε αλλάξει κάτι? Δεν γνωρίζαμε τις υποχρεώσεις της χώρας, τις ανάγκες για μεταρρυθμίσεις?
πρόκειψε κάτι ευνίδιο ενώπιόν μας. Όχι. Απλά το κυβερνών κόμμα είχε παρουσιάσει αλλιώς την εικόνα της χώρας. Έλεγε ότι είχε λύσεις, τις οποίες δεν είχε, και τελικά προ του διλήμματος η χώρα να βρεθεί στην καταστροφή και να είναι υπεύθυνος ο Πρωθυπουργός, πήγε και υπέγραψε. Εγώ νομίζω ότι το λάθος που κάνουμε 6 χρόνια είναι ότι δεν αγαπήσαμε την Ευρώπη. Δεν θελήσαμε να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις και νομίζαμε ότι είμαστε ένας λαός μάγκες που θα καταφέρνουμε να ελισσόμεθα και να ξεφεύγουμε. Αν από το 9 είχαμε αποφασίσει, από το 2009, να γίνουν οι μεταρρυθμίσεις, από το 2011 θα ήμασταν εκτός μνημονίων και θα ήμασταν μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα σήμερα. Αυτό ήταν το έγκλημα. Αυτό ήταν το μεγάλο έγκλημα που διέπραξε η χώρα, ένα έγκλημα στο οποίο έχουμε όλοι ευθύνη. Παρατήρησα, η κυρία Επίτροπος μίλησε για ανάγκη συνένεσης. Σε ένα σημείο ζητεί συνένεση το Σύνταγμα, γιατί ξέρετε ακολουθούν με την ενισχυμένη αναλογική δρόμους αυταρχισμού οι κυβερνήσεις. Κάνουν ό,τι θέλουν. Δηλαδή στη Βουλή εκείνο που παρατηρώ τώρα 3 μήνες που είμαι, ότι ό,τι ενστάσεις και αν έχουμε εμείς οι άλλοι, δια ψηφοφοριών κάνει η κυβέρνηση αυτό που θέλει, του κεφαλιού της. Δεν μας αφήνουν μεν και ομιλούμε, αλλά πάει χαμένη η ομιλία μας. Εντελώς χαμένη. Το μόνο σημείο που επέβαλε ο νομοθέτης, ο συνταγματικός, μια συνένεση ήταν το εσουρού των 4/5. Το οποίο τι σημαίνει? Ότι όφιλε η κυβέρνηση να φροντίσει να προτείνει τέτοια σύνθεση ώστε να ψηφίσουν τα 4/5. Δηλαδή ότι οφείλει η κυβέρνηση να πάρει πρωτοβουλίες ικανοποίησης του όρου αυτού του συντάγματος για 4/5. Αντί αυτού η κυβέρνηση άρχισε να εξαγγέλει ότι θα κλείσει κανάλια, και αυτό φόβησε κάποια κόμματα. Και σου λέει εξηγήσου τι θέλεις, δεν εξηγείται. Λέει διαγωνισμός διεθνής είναι, όσοι μετάσχουν. Δηλαδή και εκεί που το Σύνταγμα επέβαλε τη συνένεση και ενώ ο Πρωθυπουργός μας κάλεσε στο Προεδρικό Μέγαρο ζητώντας συνένεση, δεν το σέβεται και πάει στο 2,5/5, πάει στη Βουλή. Το 4/5 δεν τον εξυπηρετεί. Διαλαλεί συνένεση και στο μόνο σημείο που είχε επιτευχθεί από τον νομοθέτη συνένεση δεν το σέβεται η κυβέρνηση αυτό το σημείο. Και μας παρουσιάζει εμάς ότι προστατεύουμε τους καναλάρχες. Δεν προστατεύουμε κανένα καναλάρχη. Είναι μεγάλη ανάγκη να μπει τάξη. Υπήρχε αναρχία, δεν πληρώνονται χρήματα για τη δημόσια συχνότητα, δεν υπάρχει έλεγχος για το ΙΚΑ, για τους ασφαλιστικούς οργανισμούς, για το αν πληρώνονται οι εργαζόμενοι, για τις συνθήκες εργασίας, για το αν τηρείται ο πλουραλισμός. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη ελέγχου. Και αντί να μπαίνει έλεγχος και κανόνες να τηρηθούν, οπότε θα κλείνουν όσοι δεν σέβονται τους κανόνες, θα έρθει σαν χασάπης ο Πρωθυπουργός και θα πει από αυτούς τους 8, τους 2 γουστάρω, τους άλλους δεν τους γουστάρω. Κάτι πράγματα δηλαδή, τα οποία δείχνουν νοοτροπίες παλαιές. Σας είπα προηγουμένως ότι το έγκλημα που έχει γίνει σε αυτή τη χώρα είναι όταν πρόκυψε, καλά το έγκλημα είναι πολυετές, με τα ρουσφέτια του Πασόκ, της Νέας Δημοκρατίας, του πολιτικού συστήματος που τα ανεχθήκατε όλοι και εσείς οι δικαστές. Κανείς δεν είναι άμυρος ευθυνών, έτσι, κανείς δεν αντέδρασε. Αλλά το έγκλημα που έγινε στον τόπο αυτό και είναι πολύ μεγαλύτερο από τις ευθύνες του παρελθόντος είναι ότι από το 2009 δεν αγαπήσαμε την Ευρώπη και δεν θελήσαμε με μεταρρυθμίσεις να γίνουμε σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα και αρχίσαμε να βρίζουμε τους Ευρωπαίους ότι έρχονται να κάνουν κατοχή, να μας πάρουν τα πετρέλαιά μας, να μας πάρουν τα λεφτά μας, να μας πάρουν τα σπίτια μας, να μας πάρουν... Στους Ευρωπαίους πότε πήγαμε, αφού πτωχεύσαμε. Αυτό το ξεχνάμε. Και αν δεν πηγαίναμε, γνωρίζετε εις ποιαν κατάσταση θα ήταν η χώρα. Γιατί λέτε ο Πρωθυπουργός υπέγραψε, ενώ έλεγε έχει λύσεις, θα ενώσει τον Νότο κατά του Βορρά, ότι θα
φοβηθεί η Ευρώπη, θα κάτσει Σούζα η Μέρκελ. Γιατί υπέγραψε? Γιατί είδε ότι αντί μνημονίων και δανείων του προσέφεραν αλεύρι και ζάχαρη σε ανθρωπιστική βοήθεια. Και η Ελλάδα θα ήταν η Ελλάδα του 1940. Αυτό φοβήθηκε. Φοβήθηκε ίσως και τη φυλακή για τον ίδιο. Να το είπα και αυτό και μου λένε είναι υπερβολικό. Ένας πρωθυπουργός που θα πισωγύριζε τη χώρα. Ένας πρωθυπουργός που θα κατάφερνε να μην πληρώνονται συντάξεις και μισθοί. Ένας πρωθυπουργός που θα έφερνε την απόλυτη ταραχή από την Ορεστιάδα μέχρι την Κρήτη. Αυτός ο πρωθυπουργός θα τον καθόμαστε και να τον βλέπαμε και θα λέγαμε έχει μόνο πολιτικές ευθύνες. Έτσι θα ενεργούσαμε. Λοιπόν, έχω την πεποίθηση ότι εσείς οι δικαστές πρέπει να αντιστέκεστε όταν βλέπετε κυβέρνηση αλαζόνων και κυβέρνηση που προσπαθεί να σας χρησιμοποιήσει σαν εργαλείο. Είναι η τελευταία κουβέντα που λέω πριν αποχωρήσω. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε, και για την παρουσία σας. Η πρώην Πρόεδρος της Βουλής, κυρία Κωνσταντοπούλου, έχει το λόγο. Ευχαριστούμε. Κυρία Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Διοικητικών Δικαστών, κυρίες και κύριοι δικαστές και κύριοι και κυρίες προσκεκλημένοι. Με έναν τρόπο αισθάνομαι ανακούφιση που θα πω τα ίδια που είπα και πριν από ένα χρόνο περίπου ως Πρόεδρος της Βουλής και πριν από 2 χρόνια ως υπεύθυνη δικαιοσύνης, διαφάνειας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων ενός κόμματος στο οποίο δεν ανήκω πια και το οποίο δεν λέει πια τα ίδια. Με έναν τρόπο αισθάνομαι ανακούφιση που άκουσα και τον κύριο Φαϊτά ως συντονιστή της εκδήλωσης και οικοδεσπότη και την κυρία Γιανναδάκη, πρόεδρο της Ένωσης, να λένε τα ίδια. Όχι γιατί τίποτε δεν έχει διορθωθεί, αυτό δεν είναι καθόλου ανακουφιστικό ούτε αποδεκτό, αλλά τουλάχιστον γιατί κάποιοι άνθρωποι από θεσμική θέση και από το μετερίζει το οποίο υπηρετούν ή από την κοινωνία, από την εργασία τους και από το λειτουργήμά τους, δεν παύουν να μάχονται για όσα κατοχυρώθηκαν συνταγματικά, για όσα είναι ιερά και όσια του πολιτεύματός μας και τα οποία δεν επιτρέπεται με κανένα πρόσχημα, με κανένα αντάλλαγμα και για καμία εξουσία να τα ξεπουλάμε ή να τα τσαλαπατάμε. Η αξιοπιστία και η θεσμική αξιοπιστία είναι ζητούμενο και η αλήθεια είναι, όπως υπόθηκε, ότι η δικαιοσύνη αποτελεί ίσως το τελευταίο προπύργιο αξιοπιστίας, με πάρα πολλές βέβαια αδυναμίες, αλλά και την τελευταία ελπίδα των πολιτών. Γιατί γνωρίζετε καλύτερα από όλους, το βιώνετε μέσα από την καθημερινότητά σας, το βιώνετε μέσα από την επαφή με τους πολίτες ως διαδίκους, απέναντι στο κράτος, απέναντι σε υπηρεσίες του κράτους, ότι η αδικία και ειδικά η αδικία που προέρχεται από την εξουσία είναι πράγμα αφόρητο για μία κοινωνία. Είναι παράγοντας διάρρηξης της κοινωνικής συνοχής, είναι παράγοντας υπονόμευσης της δημοκρατίας. Κυρίες και κύριοι δικαστές, δεν μπορεί να παριστάνουμε ότι ζούμε σε μία τρέχουσα καθημερινότητα συνταγματικής ομαλότητας. Ζούμε σε καθεστώς κατάλυσης της δημοκρατίας από το 2010, όταν στη χώρα επιβλήθηκε το καθεστώς των μνημονίων.
και την κατάλυση της δημοκρατίας την βιώνετε εμπειρικά εσείς οι δικαστές μέσα από την αμφισβήτηση της ανεξάρτητης δικαστικής λειτουργίας, μέσα ακόμη και από την διεκδίκηση των δανειστών να παρακάμπτονται οι αποφάσεις των δικαστών και μάλιστα εκείνες οι αποφάσεις που εγγυώνται τα πιο θεμελιώδη δικαιώματα των πολιτών. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι σήμερα στη χώρα εφαρμόζονται εντολές, παραγγελίες και ουσιαστικά διαμορφωμένες αντιδημοκρατικές στρατηγικές που θέλουν ακόμη και την εξοικονόμηση παραβίασης των δικαστικών αποφάσεων μέσα από την κοινοβουλευτική και εκτελεστική λειτουργία. Αυτό έχει ξεκάθαρα διατυπωθεί στην αλληλογραφία των δανειστών της πρώην Τρόικας, που αντί να φύγει επέστρεψε ενισχυμένη ως κουαρτέτο με τις προηγούμενες κυβερνήσεις αλλά και με τη σημερινή. Γνωρίζετε ότι το πρόγραμμα που εφαρμόζεται σήμερα, το τρίτο μνημόνιο, εφαρμόζεται για να παρακαμφθούν οι δικαστικές αποφάσεις που αφορούν την αντισυνταγματικότητα των περικοπών συντάξεων του 2012. Γνωρίζετε ότι η δικαιοσύνη έχει κρίνει αντισυνταγματικές τις τότε περικοπές του 2012 και η σημερινή κυβέρνηση, εκείνη που θα αποτείνασε το μνημονιακό ζυγό και θα αποκαθιστούσε τη δημοκρατία, το κράτος δικαίου και τα δικαιώματα των πολιτών, έχει αναλάβει και να παρακάμψει τις δικαστικές αποφάσεις, δηλαδή να παραβιάσει την ανεξάρτητη δικαστική λειτουργία και να φέρει νέες, μεγαλύτερες, εφιαλτικότερες, αβίωτες περικοπές στις συντάξεις. Και έχει το θράσος να ονομάζει ένα τέτοιο νομοσχέδιο ασφαλιστικό. Στις 22 Ιουλίου του 2015, και το λέω γιατί χρειάζεται μια εδώς όταν απευθυνόμαστε σε γνωρίζοντες, άκουσα τον εκπρόσωπο του Πρωθυπουργού να μιλάει για την κακονομία και την πολυνομία και τον Υπουργό Δικαιοσύνης να μιλάει για μια νομοπαρασκευαστική επιτροπή για τον κώδικα διοικητικής δικονομίας. Όμως υπήρχε νομοπαρασκευαστική επιτροπή και για τον κώδικα πολιτικής δικονομίας. Αλλά στις 22 Ιουλίου του 2015, με ένα άρθρο, σε ένα νόμο 997 σελίδων, που ήρθε για να ψηφιστεί σε λιγότερο από 24 ώρες, συμπεριελήφθησαν για να ψηφιστούν και δυστυχώς ψηφίστηκαν 1008 άρθρα ενός κώδικα πολιτικής δικονομίας που είχε αποσύρει ο προηγούμενος Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κύριος Αθανασίου, μετά από ένα πανηγυρικό όχι του δημοψηφίσματος των δικηγόρων με 93% στον κώδικα αυτόν. Και σήμερα, αν θεσμοθετείται η διαταγή πληρωμής κατά του δημοσίου, η εντύπωση δεν είναι ότι αυτό γίνεται για να δικαιωθούν οι άμυροι πολίτες που δεν έχουν καν τη δυνατότητα συμψηφισμού των εκατέρωθεν οφειλών, αλλά για να διευκολυνθούν οι δανειστές και οι τράπεζες. Οι ίδιοι που διευκολύνονται μέσα από τον τερατώδη κώδικα πολιτικής δικονομίας που έφερε ο παριστάμενος Υπουργός Δικαιοσύνης, αρθρογραφήσας εναντίον του κειμένου αυτού, λέγοντας «δεν έχω άλλη επιλογή». Υπέγραψε τον νόμο, τον οποίο είχε κατακρίνει, τον έφερε στη Βουλή και ζήτησε να ψηφιστεί, ρωτήθηκε αν μπορούν να γίνουν από τη Βουλή αλλαγές σε αυτό το κείμενο, επιφυλάχθηκε να ρωτήσει τους δανειστές και επανήλθε στη Βουλή λέγοντας ότι λυπάται πολύ αλλά δεν μπορούν να γίνουν αλλαγές. Δεν μπορεί λοιπόν να μιλούμε εδώ σαν να είναι όλα ομαλά, δεν μπορεί να μην αναγνωρίζεται η κατάλυση της δημοκρατικής λειτουργίας και αν για ένα πράγμα έπρεπε να είναι απολογητικός
ο κύριος Υπουργός, αν και για το ίδιο θα έπρεπε να έχει παραιτηθεί, είναι ακριβώς η κατάλυση αυτής της δημοκρατίας. Λυπάμαι που άκουσα για την αρχή της επίοικιας έναντι της εξουσίας. Ως δικηγόρος του ποινικού δικαίου γνωρίζω ότι η αρχή της επίοικιας αφορά τον κατηγορούμενο, τον πολίτη, όχι την εξουσία. Και η αρχή της επίοικιας σίγουρα δεν αφορά την κυβερνητική ασυδοσία. Λυπάμαι πολύ που άκουσα και μίαν απόπειρα επηρεασμού δικαστικής κρίσης, υπήρξαν τα αντανακλαστικά αμέσως, σε σχέση με την εκτροπή που σημειώθηκε ως προς την διάλυση με κυβερνητική απόφαση των ανεξάρτητων αρχών. Κύριε Υπουργέ, δεν επιτρέπετε εσείς που γνωρίζετε να λέτε ότι δεν υπάρχει Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Γνωρίζετε ότι υπάρχουν 4 συνταγματικά κατοχυρωμένες ανεξάρτητες αρχές, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, ο Συνήγορος του Πολίτη, η Αρχή Διασφάλισης του Απορρίτου των Επικοινωνιών και η Αρχή Προστασίας των Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, όλες συναφείς και με το έργο της διοικητικής δικαιοσύνης. Όλες προοριζόμενες ακριβώς να αντιμετωπίσουν εκείνα τα οποία δεν θα έπρεπε να απασχολούν τη διοικητική δικαιοσύνη. Είναι ψευδές και πραγματικά οχληρό να ισχυρίζεστε ότι δεν υπάρχει Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, ενώ γνωρίζετε ότι η κυβέρνηση με εκπρόθεσμη τροπολογία της τελευταίας στιγμής, την οποία ονόμασε νομοτεχνική βελτίωση, έπαυσε όλα τα μέλη, όλα τα ενενεργεία μέλη του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης και με αυτή τη διάταξη που προοριζόταν φωτογραφικά για τα ενενεργεία μέλη του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, κατάφερε να διαλύσει και να απενεργοποιήσει όλες τις ανεξάρτητες αρχές. Γνωρίζετε ότι μέλη της κυβέρνησης είπαν τι τις θέλουμε τις ανεξάρτητες αρχές, και το λέω σε αυτήν εδώ την Γενική Συνέλευση, γιατί ίσως να ακούσουμε και αντίστοιχες διατυπώσεις για τη δικαιοσύνη. Τι θέλουμε τη δικαιοσύνη, όταν μπορούμε να αποφασίζουμε και να διατάσσουμε. Γνωρίζετε ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα σε επίπεδο ανεξαρτήτων αρχών, Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης και των λοιπόν ανεξαρτήτων αρχών, είναι μια εκτροπή την οποία η κυβέρνηση αποφάσισε και δεν προέκυψε ούτε από τον κακό καιρό, ούτε από την κακή μοίρα. Κυρίες και κύριοι δικαστές, με χαροποίησε ιδιαίτερα το γεγονός ότι επισημάνθηκε σε αυτήν την εκδήλωση εισηγητικά ότι η δικαιοσύνη λειτουργεί για τους πολίτες. Αλλά η δικαιοσύνη σήμερα είναι απρόσιτη, οικονομικά απρόσιτη για τους πολίτες. Και τα χαράτσια στη δικαιοσύνη που επιβλήθηκαν με αντισυνταγματικούς συχνά τρόπους, όχι απλώς δεν καταργήθηκαν, αλλά εξακολουθούν να εμποδίζουν τους πολίτες από το να προσφεύγουν στη δικαιοσύνη, εξακολουθούν δηλαδή να καταλύουν το δικαίωμα, το συνταγματικά και υπερνομοθετικά θεσμοθετημένο και εγγυημένο προσφυγής στον φυσικό δικαστή, το δικαίωμα δικαστικής προστασίας. Και είναι μη ανεκτό να συμβαίνει αυτό την ίδια ώρα που με κραυγαλαίο τρόπο διαπιστώνεται μια ασίδωτη κυβερνητική συμπεριφορά, πόθεν έσχες τα οποία παραλείπονται εκατομμύρια ευρώ, διορισμοί ημετέρων και γενικότερα μία κυβερνητική διαγωγή η οποία ουδόλως δικαιολογεί την ρητορία περί έλλειψης εναλλακτικής. Κυρίες και κύριοι δικαστές, είχα την χαρά και την τιμή πριν από λιγότερο από ένα χρόνο, στις 8 Μαρτίου του 2015, σε μία εκδήλωση για την ημέρα της γυναίκας,
ως πρόεδρος τότε της Βουλής, να τιμήσω μεταξύ άλλων εκ μέρους της Βουλής την πρόεδρο της Ενώσεώς σας, την κυρία Ειρήνη Γιανναδάκη, μεταξύ των γυναικών που η Βουλή τίμησε για την προσφορά τους στους αγώνες για ελευθερία, δικαιοσύνη, δικαιώματα, δημοκρατία. Και με αυτήν την αφορμή θα ήθελα να σας πω ότι επειδή οι καιροί έχουν αλλάξει και οι ρόλοι. Συνηθίζω να αναφέρομαι στον εαυτό μου και στους συναδέλφους μου, τους δικηγόρους εννοώ, γιατί έχουμε διαφορετικά λειτουργήματα, ως μαχόμενους δικηγόρους και να τιμώ τους μαχόμενους δικηγόρους. Νομίζω ότι μέσα από την συγκυρία των μνημονίων έχει αναδυθεί και αναδειχθεί και γίνει πιο διακριτή και η λειτουργία του μαχόμενου δικαστή, των μαχόμενων δικαστών, που σε πείσμα των συνθήκων, σε πείσμα της υπονόμευσης της θεσμικής λειτουργίας, σε πείσμα ακόμη της κατάλυσης της δημοκρατίας, επιμένουν να προστατεύουν το Σύνταγμα και την κοινωνία. Κλείνοντας λοιπόν αυτόν μου τον χαιρετισμό, θα ήθελα να σας καλέσω, όπως έχω κάνει και πέρσι και πρόπερσι και αντιπρόπερσι από αυτό εδώ το βήμα με άλλες ιδιότητες, να προστατεύσετε την κοινωνία και τη δημοκρατία, να προστατεύσετε εν τέλει τη δικαιοσύνη από αυτήν την μνημονιακή απολυταρχία που απειλεί και τελικά σκοτώνει. Σας ευχαριστώ. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε και για το γεγονός ότι όπως κάθε χρόνο μέχρι και σήμερα τουλάχιστον είστε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Υπουργός Δικαιοσύνης θέλει τον λόγο. Να αποχωρήσω, να σας πω ότι πιστεύω ότι αυτές οι συζητήσεις μπορούν και πρέπει να διεξάγονται πάντοτε χωρίς μειωτικές εκφράσεις για όποιον έχει διαφορετική άποψη. Ελπίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, βέβαιος ότι με αυτόν τον τρόπο θα συνεχιστεί η συζήτηση και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το καλέσατε. Κυρίες και κύριοι, πριν δώσουμε το λόγο στους εκπροσώπους των κομμάτων, θέλω να σας μεταφέρω το χαιρετισμό στη συνέλευσή μας του τέους Υπουργού του κυρίου Χαράλαμπου Αθανασίου, ο οποίος πάντοτε παρευρίσκεται. Σήμερα δεν κατάφερε να είναι μαζί μας γιατί είχε κάποιες ανηλυμένες υποχρεώσεις. Τον ευχαριστούμε για το χαιρετισμό του και δίνουμε το λόγο στον εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Μαυρουδή Βορίδη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι δικαστές, την τελευταία φορά θυμάμαι που ήμουνα... Γεια σας, κύριε Πρόεδρε. Σας το καλό. Την τελευταία φορά, νομίζω, που ήμουνα σε συνέλευσή σας, έχει περάσει αρκετός καιρός, πρέπει να ήταν 6-7 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Πολλά πρόσωπα δεν ήταν τα ίδια και το Συμβούλιο σας, προφανώς. Αλλά η αλήθεια ήταν ότι δεν ήταν τόσο ενδιαφέροντα τα πράγματα τότε. Επομένως, θα αρχίσω να έρχομαι συχνότερα, γιατί είναι πολύ πιο ζωηρά από εκείνη την εποχή. Λοιπόν, λέω το εξής πάρα πολύ γρήγορα. Το πρώτο που θέλω να πω, αναφερθώ σε συγκεκριμένα θέματα. Το πρώτο που θέλω να πω, καταρχήν για να τελειώσουμε λίγο με τα τυπικά, είναι βεβαίως να μεταφέρω τον χαιρετισμό του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, τον οποίο εκπροσωπώ, του νέου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου Μητσοτάκη, ο οποίος παρακολουθεί με πάρα πολύ ενδιαφέρον τα ζητήματα της δικαιοσύνης. Και ταυτόχρονα καλύφθηκε η άλλη υποχρέωση που είχα, δηλαδή να εκφράσω, να εξηγήσω την απουσία του κυρίου Αθανασίου, ο οποίος πάντα θέλει να είναι κοντά σας, του πρώην Υπουργού, αλλά και του Κώστα του Τζαβάρα από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, του βουλευτή Ηλίας, ο οποίος είναι τομεάρχης δικαιοσύνης. Εγώ έχω αναλάβει έναν γενικότερο συντονισμό θεμάτων που αφορούν την ευρύτερη Επιτροπή Δημόσιας Δίκης και Δικαιοσύνης. Το δεύτερο το οποίο θέλω να πω είναι ότι, κυρίες και κύριοι δικαστές, μπορεί να θέλουμε να λέμε
και αξιακά να το πιστεύουμε και να είναι έτσι, ότι οι άνθρωποι είναι πάνω από τους αριθμούς, σωστά, αλλά ταυτόχρονα ό,τι συμπυκνώσαμε ή ένα μεγάλο μέρος όσων συμπυκνώθηκαν εδώ ως ζητήματα, χρειάζονται αριθμούς για να επιληθούν. Με δύο λόγια, χρειάζονται χρήματα. Το κομμάτι της υποστελέχωσης των δικαστηρίων χρειάζεται προσλήψεις. Οι προσλήψεις σημαίνουν προϋπολογισμό. Ο προϋπολογισμός έχει αριθμούς. Το κομμάτι των κτηριακών υποδομών. Χρειάζονται έργα, δημόσια έργα. Τα δημόσια έργα για να γίνουν χρειάζονται χρήματα. Άρα χρειάζονται αριθμούς. Δεν υπάρχουν λοιπόν λύσεις ορισμένων εκ των ζητημάτων, λύσεις οι οποίες δεν έχουν και αριθμούς. Ακόμα και αυτό το περίπου αυτονόητο το οποίο λέμε, ότι παραδείγματος χάρη το κομμάτι του e-justice, το κομμάτι της ηλεκτρονικής δικαιοσύνης και της επιτάχυνσης αλλά και της βελτίωσης πολλών πραγμάτων που θα γίνει μέσα από αυτό. Και αυτό χρειάζεται αριθμούς. Γιατί αυτά είναι προγράμματα, γιατί τα προγράμματα πρέπει να εγκατασταθούν, γιατί είναι υπολογιστές, γιατί είναι hardware, γιατί είναι εκπαίδευση προσωπικού. Άρα και αυτά χρειάζονται χρήματα και αυτά είναι αριθμοί. Δεν υπάρχει κάτι χωρίς αριθμούς. Άρα αυτή την αφαίρεση νομίζω πρέπει να τη βγάλουμε από τη ζωή μας. Στην πραγματικότητα, πολλά από τα πράγματα τα οποία χρειαζόμαστε έχουν και μια διάσταση οικονομική και στο δημόσιο αυτό έχει ένα χαρακτήρα δημοσιονομικό. Έχω την εντύπωση ότι άλλο είναι εκείνο που πρέπει να συζητάμε πια. Τις προτεραιότητες των δημοσιονομικών. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, το οποίο επίσης είναι πολύ σημαντικό. Και αυτές θα κρίνουν η ανέλυθη μια κυβέρνηση. Αλλά σε στιγμές δημοσιονομικής, ας το πω, στενότητας, εγώ θα σας έλεγα, ίσως σε κάθε στιγμή. Γιατί στην τελευταία ανάλυση τα χρήματα των φορολογουμένων δεν είναι για πέτα. Και ακόμα και σε στιγμές που υπάρχει δημοσιονομική άνεση και ευρυχωρία, ακόμα και τότε κανείς πρέπει να είναι προσεκτικός στο πού τα κατανέμει και τι τα κάνει και με ποιον τρόπο τα χρησιμοποιεί. Άρα λοιπόν, σε στιγμές πάντως δημοσιονομικής στενότητας, αυτές οι επιλογές είναι που χαρακτηρίζουν και δίνουν το ύφος μιας κυβέρνησης. Εγώ δεν θα πω ότι είναι εύκολες αυτές οι επιλογές, αλλά θα πω ότι δίνουν το ύφος και τον τόνο. Γιατί πολλές φορές θα πρέπει... έχω περάσει από το Υπουργείο Υγείας, έχω περάσει από το Υπουργείο Υποδομών. Εκεί να δείτε. Εκεί να δείτε. Τις προτεραιότητες, τις δυσκολίες, τις απαιτήσεις για προσωπικό, για φάρμακα, στο υγείας, για υποδομές ζωτικές για τη χώρα, στο υποδομών, απολύτως ζωτικές. Είτε είναι οι αυτοκινητόδρομοι, είτε είναι τα λιμάνια, είτε είναι τα αεροδρόμια. Βασικές αναπτυξιακές υποδομές, οι οποίες πρέπει να γίνουν. Εκεί λοιπόν κανείς πρέπει στην κυβέρνηση να κάνει επιλογές. Οι επιλογές αυτές αποτυπώνονται συνήθως στα σχέδια του προϋπολογισμού. Και οι επιλογές που γίνονται πράγματι δίνουν τον χαρακτήρα, τον τόνο μιας κυβέρνησης. Αλλά πάνω σε αυτό πρέπει να συζητήσουμε και δεν μπορούμε πια να λειτουργούμε σαν να αφαιρούμε το δημοσιονομικό περιεχόμενο. Έχοντας διαβάσει με αρκετή προσοχή και τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, παραδείγματος χάρη, που προσπαθούν και θεμιτά προσπαθούν να προστατεύσουν το κοινωνικό κράτος, θα πω ότι βεβαίως καλά κάνουν. Αλλά στη τελευταία ανάλυση η πραγματικότητα είναι μία. Ή θα έχουμε ή δεν θα έχουμε να πληρώσουμε συντάξεις. Και αν πρέπει οπωσδήποτε να δώσουμε προτεραιότητα ώστε να πληρώσουμε τις συντάξεις που πρέπει να πληρώσουμε, τότε είναι ενδεχόμενο ότι θα μας λείπουν πάντως λεφτά για να προσλάβουμε τους δικαστικούς υπαλλήλους που χρειαζόμαστε για να λειτουργήσουμε τη δικαιοσύνη. Εκτός και αν κάποιος θεωρήσει ότι τα χρήματα είναι μονίμως άπειρα. Οπότε μπορούν να καλυφθούν όλες οι απαιτήσεις ανά πάσα στιγμή. Αλλά φαντάζομαι δεν υπάρχουν λογικοί άνθρωποι που να το ισχυρίζονται αυτό. Αυτό δεν λέει ότι δεν υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να γίνουν στο δημοσιονομικό. Δεν θα συζητήσω τώρα μια μεγάλη δημοσιονομική συζήτηση για το πού υπάρχουν σπατάλες, για το πού μπορούν να γίνουν περικοπές, για το πού μπορεί να υπάρξει μάζεμα, για το πώς πρέπει να περιοριστούν, για το πού πρέπει να μπουν οι φόροι, ποιο πρέπει να είναι το ύψος τους, ποιες πρέπει να είναι οι προτεραιότητες. Αυτές είναι μια πολύ μεγάλη δημοσιονομική συζήτηση. Γυρνώντας όμως στα θέματα της δικαιοσύνης, θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ σε 2-3 πράγματα τα οποία για μας είναι σημαντικά. Το πρώτο, να ενώσω πάντως τη φωνή μου με φωνές που ακούστηκαν, το είπε η κυρία Κωνσταντοπούλου, θα το πω λίγο πιο, ας το πω, διπλωματικά. Είμαι βέβαιος ότι οι δικαστές, οι οποίοι θα χειριστούν τα ζητήματα της αντισυνταγματικότητας, της ρύθμισης και του εσουρού και των αποδεικτικών μέσων, των παρανόμως κτηθέντων αποδεικτικών μέσων, έχουν διαβάσει και θα διαβάσουν την επιχειρηματολογία.
Δεν χρειάζεται εμείς να τη λέμε εδώ πέρα, γιατί αυτοί που θα το χειριστούν θα το δούνε διεξοδικά και σε βάθος. Άρα θα ακούσετε τις ένθεν και ένθεν απόψεις. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται τώρα από εμάς εδώ σήμερα να σας υποδείξουμε την κατεύθυνση, ας το πω, την οποία πρέπει να ακολουθήσει το δικαστήριο για τα ζητήματα αυτά. Άρα η άποψή μου είναι εδώ ότι εγώ την έχω διατυπώσει, ας πούμε, τη συνταγματική μου άποψη, διατύπωσα στη Βουλή για το ζήτημα αυτό, αλλά σε τελευταία ανάλυση αυτά θα τα δείτε και θα τα σκεφτείτε. Απλώς η αλήθεια είναι, και αυτό πρέπει να επισημανθεί, επειδή άκουσα το επιχείρημα της λήξεως της θητείας του Εσουρού, ναι, η λήξη της θητείας του Εσουρού έχει γίνει με νομοθεσία, έτσι, το ξέρουμε αυτό. Υπήρξε παρέμβαση νομοθετική που δημιούργησε πρόβλημα στη θητεία του Εσουρού. Αλλιώς το Εσουρού είχε 8ετή θητεία. Οι δε αυτοί που έκαναν η επιλογή που έγινε ώστε να σταματήσει η θητεία του Εσουρού, το οποίο παρεπιπτόντος και με τη σύμφεση των 4 μελών νομίμως ήταν συγκροτημένο και λειτουργούσε και μπορούσε να αποφασίσει, αυτό ήταν μια πολιτική επιλογή. Επίσης, κατά την άποψή μου, αντισυνταγματική, γιατί παρεμβαίνεις σε θητεία η οποία είναι εν εξελίξη. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτά θα κριθούν. Απλώς, εγώ επισημαίνω το πολιτικό ζήτημα. Μην ερχόμαστε και λέμε έληξε η θητεία του Εσουρού και τώρα δεν υπάρχει Εσουρού και γι' αυτό τι να κάνουμε, όταν νομοθετικά την έχουμε τελειώσει τη θητεία του Εσουρού. Μην αρχίζει και γίνεται, υπάρχει εδώ έτσι ένας έντονος παραλογισμός στο επισημαίνω πολιτικά. Ως προς το ζήτημα λοιπόν της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Επισημαίνω ότι η Νέα Δημοκρατία τη σεβάστηκε απολύτως και κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί το αντίθετο. Δεν υπήρξε οποιαδήποτε παρέμβαση στο δικαιοδοτικό έργο των δικαστικών και εισαγγελικών λειτουργών από όλες τις δομές εξουσίας, της κυβερνητικής εξουσίας επί Νέας Δημοκρατίας. Και θα ήθελα εδώ να πω ότι εμένα δεν μου αρέσει να ακούγεται από επίσημα χείλη ότι υπάρχουν κυκλώματα που λειτουργούν στον χώρο της δικαιοσύνης. Και μάλιστα από υπουργούς δικαιοσύνης. Άμα κάποιος θα ξέρει τα κυκλώματα αυτά σε αυτό το επίπεδο, παρακαλούμε πολύ ονόματα και διευθύνσεις προκειμένου να σταματήσουν να λειτουργούν. Εδώ δεν είναι ένας ανεύθυνος δημοσιογράφος, δεν είναι ένας τυχαίος, δεν είναι κάποιος ασήμαντος. Δεν μπορεί οι κυβερνητικοί αξιωματούχοι να μιλούν γι' αυτό, αλλά ταυτόχρονα να μην προχωρούν σε ό,τι έχουν να καταγγείλουν. Το δεύτερο αφορά τις προαγωγές. Στις προαγωγές σήμερα επισημαίνουμε ότι παραλήφθηκαν από το Υπουργικό Συμβούλιο 47 καταξιωμένοι δικαστικοί λειτουργοί. Στο Συμβούλιο της Επικρατείας 13 σύμβουλοι παραλήφθηκαν για τις θέσεις των αντιπροέδρων. Στον Άριο Πάγο 3 αντιπρόεδροι και 10 αεροπαγίτες παραλήφθηκαν για τις θέσεις του Προέδρου και των αντιπροέδρων. Στο Ελεκτικό Συνέδριο 2 αντιπρόεδροι και 19 σύμβουλοι παραλήφθηκαν για τις θέσεις του Προέδρου και των αντιπροέδρων. Συνολικά 47 παραληφθέντες. Αυτό είναι κάτι το οποίο πάντως επί δικής μας κυβερνήσεως δεν είχε γίνει, τηρήθηκε με ευλάβεια η κανονική σειρά. Αυτοδιοίκηση δικαστηρίων. Στηρίζουμε λοιπόν το θεσμό της αυτοδιοίκησης των δικαστηρίων. Θεωρούμε ότι κατοχυρώνει και ενισχύει την προσωπική και λειτουργική ανεξαρτησία των δικαστών. Επί Υπουργείας Δικαιοσύνης του κ. Αθανασίου, θυμίζω ότι από αίτημα δικό σας επεκτάθηκε ο θεσμός αυτός στα διοικητικά εφετεία Πειραιώς και Θεσσαλονίκης. Και επιτρέψτε μου, έφυγε ο Υπουργός, αλλά θέλω να το πω. Να μην σκέφτεται η κυβέρνηση παρέμβαση στο θεσμό. Γιατί υπήρξε πρόσφατη πειθαρχική δίωξη εισαγγελικού λειτουργού, αβάσιμη και προσχηματική, όπως αποδείχθηκε και ελπίζουμε κάτι τέτοιο να μην επαναληφθεί. Για τη χρήση των παρανόμως αποκτηθέντων αποδεικτικών μέσων δεν θέλω να επεκταθώ, τα έχουμε πει. Εμένα ειλικρινά, και μιλώ σε έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται με την ποινική δικηγορία, δεν μπορώ να παρακολουθήσω το επιχείρημα με το οποίο γίνονται αποδεκτά παράνομα αποδεικτικά μέσα. Άκουσα λίγο τη συλλογιστική τώρα του υπερτέρου δημοσίου αγαθού. Άμα ξεκινήσουμε στην ποινική δίκη το υπέρτερο δημόσιο αγαθό, αντιλαμβάνεστε ότι καταλύουμε κάθε έννοια προστασίας των δικαιωμάτων του κατηγορουμένου. Δηλαδή όλα όσα, εν πάση περιπτώσει, οι δάσκαλοι και οι καθηγητές μας έχουν μάθει, ορισμένοι εκ των οποίων έγιναν εν συνεχεία και υπουργοί δικαιοσύνης. Αλλά απλώς το επισημαίνω αυτό, γιατί αυτά διδασκόμασταν, όχι τίποτα άλλο. Επισημαίνω μία μικρή αντίφαση, ενδεχομένως πρέπει να τα ξανασκεφτούμε ορισμένα πράγματα, αλλά μέχρι στιγμής δεν βλέπουμε τον λόγο. Μισθολόγιο. Κοιτάξτε, οι οικονομικές απολαβές των δικαστών, και θα πω κάτι γιατί ακούστηκε κάτι το οποίο το θεωρώ εξαιρετικά ενδιαφέρον. Για μας είναι ζήτημα θεσμικό, όχι οικονομικό. Το 2008 θεσμοθετήσαμε νέο μισθολόγιο σύμφωνα με αυτή τη συνταγματική επιταγή. Μετά τις μειώσεις, οι οποίες γίνανε στο συγκεκριμένο δημοσιονομικό πλαίσιο, το επαναφέραμε στο επίπεδο του Αυγούστου του 2012 και καταβάλαμε το ίμιση των αναδρομικών, αυτά που μπορούσαμε, είχαμε δε δεσμευτεί και προγραμματίζαμε την κατεπολή και του υπολείπου.
Εκεί υπήρξαν δεσμεύσεις από την κυβέρνηση. Νομίζω ότι περιμένετε ακόμα την επίλυση του συγκεκριμένου ζητήματος και ευχόμαστε καλή επιτυχία στη διεκδίκηση αυτή. Τη στηρίζουμε και ελπίζουμε να πάει καλά. Λοιπόν, πειθαρχικός έλεγχος. Ανατίθεται πλέον πειθαρχικός έλεγχος και στους προέδρους των ανωτάτων δικαστηρίων. Σήμερα, λοιπόν, ποια είναι τα πειθαρχικά όργανα? Ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο Εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, ο Προϊστάμενος της Επιθεώρησης, ο Πρόεδρος Εφετών, ο Εισαγγελέας Εφετών. Έχουμε 5 πειθαρχικά όργανα αυτή τη στιγμή για τους πολιτικούς δικαστές και κάτι ανάλογο νομίζω ότι ισχύει και για τους διοικητικούς δικαστές. Και τώρα προσθέθηκε και έκτο όργανο, ο Πρόεδρος του Αρείου Πάγου. Γιατί? Τι δεν λειτουργούσε καλά? Δεν λειτουργούσε καλά η πειθαρχική διαδικασία στο εσωτερικό του δικαστικού σώματος και χρειαζόμασταν και τον Πρόεδρο του Αρείου Πάγου για να τη βελτιώσει? Άρα λοιπόν, εδώ επειδή υπάρχει κανείς, ξέρετε, δεν είναι τώρα έτσι, σε αυτό το χώρο που ζούμε και λειτουργούμε και δουλεύουμε, κανείς δεν είναι αφελής. Προφανώς ο λόγος είναι ότι ο Πρόεδρος του Αρείου Πάγου διορίζεται από την κυβέρνηση και επομένως διατηρεί τον οργανικό του δεσμό και την οργανική του σχέση, ειδικά στα ζητήματα αυτά τα πειθαρχικά. Διαφθορά. Ακούμε πολλά. Αλλά η διαφθορά δεν πατάσσεται με διακήρυξη και λόγια, αλλά με νομοθετήματα και πράξεις. Εμείς με 2 νομοθετήματα αυστηροποιήσαμε την νομοθεσία και τα δικήματα των δημοσίων προσώπων. Πρωθυπουργού, υπουργών, βουλευτών, δικαστικών λειτουργών και υποπληπελήματα τα καταστήσαμε κακουργήματα. Με τον 4152 του 2013 θεσμοθετήσαμε για πρώτη φορά τον Εθνικό Συντονιστή κατά της διαφθοράς. Επιτρέψτε μου να πω μισή κουβέντα παραπάνω γι' αυτό. Έχω συνεργαστεί με τον Εθνικό Συντονιστή στα πλαίσια της αντιμετωπίσεως της διαφθοράς στο Υπουργείο Υγείας. Καταστρώθηκε ένα σχέδιο, ήταν έτοιμο για λειτουργία, είχε συγκεκριμένες δράσεις και θα σας πω ότι ήταν υπερπλήρες. Έμενε να μπει σε λειτουργία. Δεν μπήκε, δεν χρησιμοποιήθηκε, δεν προχώρησε. Μία προσπάθεια η οποία είχε ξεκινήσει και είχε φέρει συγκεκριμένο αποτέλεσμα, το οποίο ήταν συγκεκριμένο παραδοτέο, ουσιαστικά δεν αξιοποιήθηκε. Όμως, αποτέλεσμα αυτών των νομοθετικών πρωτοβουλειών μας ήταν η χώρα μας στο διεθνή πίνακα διαφθοράς να βελτιωθεί κατά τα έτη 2013 και 2014 κατά 24 θέσεις. Πρέπει λοιπόν να πω ότι στο συγκεκριμένο σημείο που βρισκόμαστε, βεβαίως, και τελειώνω με αυτό, γιατί αφορά λίγο το μισθολογικό, πρέπει να γίνει μία διάκριση και να μπουν σωστές προτεραιότητες. Με συγχωρείτε, ζούμε αυτή τη στιγμή, ιδεολογικά του ζούμε, μία αντίληψη ισοπεδώσεως και εξισωτισμού των μισθών στο δημόσιο. Και το δημόσιο, όλοι στο δημόσιο δεν κάνουν τις ίδιες δουλειές και η λειτουργία και η σημασία όλων των πυλώνων του δημοσίου δεν είναι οι ίδιες και πράγματι πρέπει να υπάρξει μία διάκριση ανάμεσα σε αυτός που είναι ο σκληρός πυρήνας του δημοσίου και αυτός που είναι πιο περιφερειακός πυρήνας λειτουργίας του δημοσίου. Η θωράκιση των δικαστών, γι' αυτό μιλάμε για θεσμικό ζήτημα, η θωράκιση των δικαστών και η λειτουργία της δικαιοσύνης είναι ζήτημα του σκληρού πυρήνα του δημοσίου και με αυτόν τον τρόπο πρέπει να αντιμετωπίζεται και μισθολογικά. Ξέρω ότι αυτό το επιχείρημα, παρότι έχει αναπτυχθεί με τα λόγου γνώσεως, σας το λέω, όταν γινόντουσαν διαπραγματεύσεις με την Τρόικα και όταν, εν πάση περιπτώσει, υπήρχαν όλες αυτές τις συζητήσεις, δεν ακούγεται από την άλλη πλευρά με τέτοια σαφήνεια ή καθαρότητα όπως σας το λέω εγώ. Δεν το δέχονται αυτό το επιχείρημα. Αλλά στη τελευταία ανάλυση, εδώ μπροστά μας έχουμε το άμεσο ζήτημα που είναι να εκτελεστούν οι αποφάσεις οι συγκεκριμένες στο σύνολό τους, έτσι όπως έχουν διατυπωθεί, και επομένως αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Αλλά και δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να ξανασυζητηθεί κάποια στιγμή συνολικά το μισθολόγιο στο δημόσιο, αλλά εκεί βεβαίως μπορεί να ανοίξει μια συζήτηση που αφορά και πρέπει να ανοίξει και τους μισθούς του σκληρού πυρήνα. Δεν εξαιρώ τους βουλευτές, δεν εξαιρώ κανέναν, δεν εξαιρώ τους υπουργούς, ώστε να ανοίξει συνολικά αυτή η συζήτηση, αλλά εκεί πρέπει να κάνουμε μια διάκριση και να δούμε τι μισθούς θέλουμε για αυτούς που αποτελούν του σκληρό πυρήνα του δημοσίου και βρίσκονται σε κέρυες θέσεις, τι μισθούς θέλουμε για τον οδηγό της ΔΕΚΟ του λεωφορείου, τι μισθούς θέλουμε για τον ΕΕ, ο οποίος κάνει μια διαφορετική δουλειά και ποια είναι η ψαλίδα της διαφοράς που πρέπει να υπάρχει, ώστε και δικαιοσύνη να υπάρχει, αλλά και ταυτόχρονα να μην υποβαθμίζουμε με μισθολογικές τοποθετήσεις την λειτουργία και την αξία ολόκληρου πληρών του κράτους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ, και για την παρουσία σας.